Αξιόλογη προσπάθεια από τους διεθνείς. Τι μένει περισσότερο από όλη αυτή την εμπειρία και αν θεωρείτε πως με τέτοιου είδους αντιπάλους μεγαλώνουμε και σαν κύπρος? Ακριβώς μεγαλώνουμε. Έχουμε μάθει πολλά, έχουμε δει πόσο ψηλό είναι το επίπεδο που έχουμε δρόμο δηλαδή ακόμα να φτάσουμε. Ελπίζω, όπως είπα και πριν, αυτή να είναι ένα μάθημα και να επανέλθουμε στο Ευρωμπάσκετ σύντομα κιόλας. Και ελπίζω γενικά η μπασκετική κοινότητα της Κύπρου απλά να μεγαλώσει, να είναι αρχικά και καινούργια αυτό. Το ότι λαμβάνεις έτσι θετικά μηνύματα από υπόλοιπους καλαθοσφαιριστές, από μεγαθύρια θα έλεγα, είναι ένα βήμα έτσι για τον Κύπριο καλαθοσφαιριστή, για να βλέπουμε μόνο μπροστά στο μέλλον? Σίγουρα είναι μόνο ευλογία δηλαδή να παίρνει το respect από τέτοιες ομάδες. Ελπίζουμε να δουλέψουμε, ελπίζουμε να μεγαλώσουμε. Έχουμε δει πού πρέπει να φτάσουμε και αυτό, απλά να ευχαριστήσω γενικά τον κόσμο και όλους που ήταν υπεύθυνοι για την οργάνωση.